Σήμερα είναι τα γενέθλιά μου. Γίνομαι 25. Δεν θέλω. Κασάνδρα, τρώτε τα μπισκότα. Κασάνδρα, μην τρώσε τα μπισκότα, όχι. Θα φτιάξω cheesecake. Φτιάξω τούρτα cheesecake και τη φτιάχνω τώρα. Κασάνδρα, πώς μπορείτε να κλέψετε τα μπισκότα μου. Κασάνδρα, μην κλέψετε τα μπισκότα της μαμάς. Μην κλέψετε τα μπισκότα. Της έχω δώσει ήδη μπισκότα. Της έχω δώσει ήδη μπισκότα για να τρώει, να φάει. Και κοιτάξτε πώς φτιάχνω το σαλόνι. Βλέπετε. Το σαλόνι μου είναι χάλι. Anyway, σημασία έχει ότι σήμερα θα φτιάξω cheesecake. Αυτό που κάνω στην αρχή είναι να θρηματίσω αυτά. Να τα χτυπήσω λέει με κάτι. Να τα χτυπήσω με κάτι, αλλά δεν ξέρω μετά να τα χτυπήσω. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Δεν έχω κάτι να χτυπήσω τα μπισκότα. Hey. Ορίστε, με τι το χτυπάω. Μου το λες καφέ. Άλλο! Κασάνδρα! Κοιτάξτε τι έπαθα! Χύθηκε ο καφές μέσα! Χύθηκε ο καφές μέσα! Τι θα κάνω! Να δει τουρτίτσα μου. Δεν είναι υπέροχη. Καταρχάς είναι πάρα πολύ βαριά γιατί το ταψί αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Μπράβο μου. Μπράβο μου, αλήθεια. Σάνδρα. Ναι. Μπράβο μας. Ναι. Ναι, είμαι σε φοβερές. Συγχαρητήρια. Γιατί δεν φοράς κάλτσες πάλι. Πάλι δεν φοράς καλτσούλες. Θέλω ρε τούρτο μου. Δωράκι. Μη με ρωτήσετε γιατί έγινα σαν κλόουν, δεν ξέρω γιατί έτσι ήθελα. Ήθελα λίγο έτσι να μοχτώ, να περιποιηθώ. Να την κοιμανούλα μου. Όπα. Και αδερφός μου. Σας τον δείχνω θολό γιατί δεν μου επιτρέπει να τον δείξω. Τον δείξω θολό. Εντάξει, λοιπόν. Τώρα θα τους δείξω λίγο την τούρτα μου έτσι για να κάνω μια επίδειξη και αυτό. Αντού να σκορπίζεις τις νιώθεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφή. Λοιπόν, περίμενα να κάνω μια ευχή. Εύχομαι. Μπράβο! Χρόνια πολλά! Θα πάω σπίτι. Ό,τι καλύτερο σε εύχομαι. Αγάπη μου. Δεν θέλω. Όχι με τον ορμόν. Ναι. Φύγανε, κοιτάξτε εδώ πως έχει να το σπίτι. Η Κασάνδρα δηλαδή. Τα έριξε όλα κάτω. Πίσω. Τα έριξε όλα κάτω. Όλα τα έριξες κάτω. Γεια, μπράβο. Αυτό το τραγούδι δεν ξέρω γιατί το λατρεύω, μου αρέσει πάρα πολύ. Οχ, είναι βαριά. Γεια σας! Γεια! Γεια! Γεια σου! Είμαστε εδώ στα μόλ και κυνηγάμε με την Κασάνδρα, σε όλα τα μόλ. Ναι το, τρέχει πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Είμαστε σε μια φάση, πιάσε το μωρό. Πραγματικά. Η Έλλη έχει γίνει και ο επίσημος μου βοηθός. Είναι με το καρότσι σήμερα όλη την ημέρα. Δεν έχει, κρατάει το καρότσι, τον καφέ μου, τον χυμό μου, την τσάντα μου. Τα πάντα όλα. Τι είναι αγάπη μου εκεί? Τι είναι εκεί? Όπα! Σίγουρα, αγάπη μου. Ναι. Όχι!
φαίνεται. Πουμπού. Κοίτα εδώ, το κάνει επίτηδες. Κοίτα. Όχι εκεί. Ήθελα να μπει όπως οδήποτε. Ανέβα πάνω. Ανέβα. Μπράβο το κορίτσι μου. Γεια. Γεια. Κοίτα, κάνει αέρα. Κάνει αέρα. Να, ωραία. Ναι, η ζωή μου. Λοιπόν, φεύγουμε. Κουραστήκαμε πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να τρέξω πολύ γιατί πραγματικά κυνηγάγαμε την Κασάνδρα σε όλα τα μόρια. Την κυνηγάγαμε όλη την ώρα. Έτρεχε παντού. Ήταν πραγματικά πολύ κουραστικό. Αφού... Και διασκεδαστικό, ναι, γιατί εντάξει, είχε και την πλάκα του, η αλήθεια είναι. Παιδιά, έκανα γυμναστική χωρίς να κάνω γυμναστική. Δηλαδή, το γυμναστήριο μου φαίνεται πλέον περιττό. Πραγματικά, δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα ο Δέντρος είναι στο σπίτι. Λοιπόν, κανένα, καληνύχτα. Καληνύχτα. Που φλέγαμε. Κρινιάζει πάρα πολύ, γιατί νιστάζει πάρα πολύ. Και τώρα πάμε για να είναι, πάμε να κοιμηθούμε. Πώς φαίνεται η καλή φίλη, ε? Εγώ μαγειρεύω. Μαγειρεύω. Θα φτιάξω ρύζι με λαχανικά. Και η Έλλη θα πλύνει τα πιάτα. Και αυτά είναι τα λουλούδια που μου φέρε χθες ο αδερφός μου. Εγώ λέω να. Και επειδή δεν έχω βάζο, στο σπίτι δεν έχω, ξυπνήσω η Κασάνδρα. Έχω βάλει ένα μπουκάλι νερού, τέτοιο. Και το έχω τυλίξει και αυτό ήταν. Δεν έχω, πώς το λένε, βάζο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω στο μιλί μου. Εγώ έφαγα. Η Έλλη ακόμα τρώει. Αυτά έφτιαξα, ξέχασα να το δείξω. Έχεις ρίξει το πιπέρι. Το πιπέρι. Αδυνατίζει, ξέρεις. Καλή λέει. Άντε σήκωσέ το. Γεια σου. Τι κάνεις, Μουλή? Τι κάνεις? Εσύ. Είμαι εδώ με την Έλλη. Γεια σου, Μωρίστα. Ελίκη. Τρώω το φαγητό σου. Ε? Δεν ξέρω. Η Έλλη είναι. Τρώω το φαγητό σου. What? Τρώει το φαΐ σου, λέει. Τρώει το φαγητό σου. Ε? Δεν ακούω τίποτα το φαΐ. Δεν ακούγεσαι. Ναι, το ξέρω. Έχει πρόβλημα το λάπτοπ. Κάνεις... Βάλε λίγο το πιάτο, μπορείς να βάλεις στην άκρη. Κάτσε να σε βάλω εδώ, ζουνάκι μου. Η Έλλη μου έκανε δουλίτσες, μου έπλυνε τα πιάτα. Και εγώ... Μαγείρεψα να φάμε. Έχω να πω ότι είμαι πάρα πολύ συγκινημένη γιατί έχω πολύ μεγάλα νέα. Η Έλλη μου επιτρέπει να τη βάψω. Δεν την έχω βάψει ποτέ. Πώς νιώθεις? Νιώθω περήφανη. Τρομερά. Hello, την έβαψα. Κλείσε ματάκια. Αυτό. Κοίτα το χρωματάκι που πέτυχα. Κοίτα. Κλείσε. Αυτό το χρώμα πέτυχα! Από κοντά φαίνεται σαν χρυσοκόκκινο. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το πέτυχα εγώ. Με διάφορα χρώματα. Χιχιχιχι. Είσαι μια ιδέα. Α, ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραία. Σε έκανα. Duck face. Sweetie. Ωραία, δεν την έκανα. Δεν την έκανα πολύ ωραία. Είμαι ή δεν είμαι μια τέλειος make-up artist. Είσαι, το παραδέχομαι. Δεν μ' άρεσε, λέμε, αλλά όχι. Αλήθεια, σε έκανα πολύ όμορφη και μου πάει πολύ καλή.
είσαι σε ένα πολύ όμορφο. Όχι ότι δεν είσαι όμορφη, είσαι πάντα είσαι όμορφη, αλλά τώρα έχεις αυτό το κάτι τη αμαρίλτα το κάτι. Το κάτι κλικ τη αμαρίλτα. Τη αμαρίλτα. Αγία. Μωρή χοντρή, μωρή χοντρή, έλεο μωρή. Τώρα στην τούρτα μου. Νομίζω ότι βγάζω φωτογραφία. Σε βγάζω βίντεο έτσι. Σε κορυδεύω στον κόσμο. Δεν τρέπομαι. Το δηλώνω. Τρως κι εσύ, τρώω κι εγώ, τρώμε όλοι. Και τρώω και ψεύδομαι, δεν πάει μαζί. Τρώω και το δηλώνω. Είναι... Οι άνθρωποι τρώνε από το πιατάκι όμως. Εσύ έχεις πιάσει όλη την τούρτα. Δεν μπορούσα να ξανισταθώ. Τρώω το κομμάτι μου, γιατί αυτό δεν αντιστοιχεί με ένα κομμάτι. Αντιστοιχεί αυτό σε ένα κομμάτι, παιδιά, δεν ήταν τόσο, ήταν πολύ παραπάνω. Το να ξέρει 2 ώρα το βράδυ και εμείς λέω, πού είναι Κωνσταντίνο και Ελένης. Τα κεφτεδάκια θα φορεθούν πολύ φέτος. Πάρα πολύ. Ε? Πολύ ωραίο. Ναι. Παιδιά, να τη δοκιμάσετε, την έχει κάνει πολύ ωραία. Φαίνεται όμως. Να έχουν, καταφάει όλοι. Εγώ δεν έχω φάει, έχω φάει 3 κουταλιές μόνο. Τι γάλα τώρα. Αν θες να ξέρεις τη μισή τούρτα την πήρε η μάνα μου σπίτι. Την άλλη μισή θα την φάω εγώ. Τι μένει για μένα. Τίποτα. Η Κασανδρούλα έχει φάει ένα μπισκοτάκι από πάνω. Δεν προλαβαίνω. Είναι μικρούλα ακόμα και την έχεις σωστή διατροφή. Πολύ σωστή, της έχω δώσει σοκολάτα τόσες φορές. Αλήθεια. Η ψωνάρα επέγγει. Μας αρέσει πάρα πολύ το Κωνσταντίνο και λένε. Εγώ ξέρω όλα τα λόγια απ' έξω και το βλέπω ακόμα. Ακόμα το βλέπω σαν να βλέπω κάτι για πρώτη φορά, ας πούμε. Τρελαίνομαι Κωνσταντίνο και λένε, με σόρπ.